Ωραία, καλησπέρα σας. Ο Sierra Victor 2, Delta X-Ray Zulu, στη Θεσσαλονίκη, ο Δαβίδ. Λοιπόν, ένα καινούριο κουτί ανοίγουμε σήμερα, το οποίο είναι μεταχειρισμένο μηχάνημα που έχει έρθει από τον Ρομπέρτο από τη Ρώμη. Να πούμε ότι είναι ένα Yaesu FT5000 MP πλήρες και θα κάνουμε τώρα το unboxing. Βλέπουμε ότι πρώτα απ' όλα είναι πάρα πολύ καλά έτσι πακεταρισμένο, οπότε με προσοχή θα ανοίξουμε. Με προσοχή θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε. Είναι πάρα πολύ καλά πακεταρισμένο, προφανέστατα σε διπλό κουτί. Για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Είναι διπλό κουτί πράγματι. Για πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει εδώ πέρα. Ο Ρόμπερτ. Ο Ρομπέρτο από τη Ρώμη. Βλέπουμε το κουτί με το κυρίως μηχάνημα, άρα θα πρέπει να κόψουμε το εξωτερικό κουτί προκειμένου να μπορέσουμε να το βγάλουμε. Ωραία. Και εδώ βρισκόμαστε μπροστά στο κυρίως μηχάνημα, το οποίο βέβαια είναι και αυτό πολύ καλά πακεταρισμένο. Θα πρέπει να δούμε το πώς θα το ανοίξουμε τώρα. Να είμαστε πολύ προσεκτικοί, υποθέτω κάπου εδώ. Και έχει κι άλλο κουτί από μέσα. Κι άλλο κουτί από μέσα. Τρίτο κουτί. Βλέπουμε πόσο καλά συσκευασμένο το έχει ο Ρομπέρτο. Πόσο καλά συσκευασμένο. 3 κουτιά. Και ανοίγουμε και εδώ το κυρίως μηχάνημα. Αυτό είναι το κυρίως. Άστο καλό, κι άλλο κουτί μέσα. Τέταρτο κουτί. Τέταρτο κουτί, παρακαλώ.
Για να δούμε εδώ τι μας έχει ο Ρομπέρτο. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα δωράκι. Μία τσάντα. Μία τσάντα. Ιτάλια. Grazie, Roberto. Grazie. Για να δούμε εδώ. Robert One. He is a friend of mine. Thanks, Roberto. Robert One. Thank you. 2 καπέλα. Λοιπόν, έχουμε καλώδιο ρεύματος, έχουμε χειριστήριο, έχουμε τα καλώδια του SM5000, είναι το Spectrum με τα ηχεία που βρίσκεται από πάνω, τα καλώδια του. Ένα coaxial καλώδιο μικρό. Τα βιβλία του μηχανήματος. Με τα σχέδια. Εδώ είναι το Spectrum. Το βλέπετε, είναι σε κατάσταση καινούριου. Το μηχάνημα αυτό είναι μεταχειρισμένο. Το αγόρασα ως μεταχειρισμένο. Αλλά βλέπετε ότι είναι σε κατάσταση καινούριου. Τα νάιλον επάνω, ζαλατίνες. Συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε το μικρόφωνο του. Makita 31. Το γνωστό παλιότερο μικρόφωνο της Yaesu. Κάτι άλλο εδώ. Εδώ. Και πάμε στο κυρίως μηχάνημα. Το κυρίως μηχάνημα. Yaesu FT 5000. Για να το βγάλουμε. Για να το βγάλουμε από τον αέρα. Πολύ προσεγμένη συσκευασία. Yaesu FT 5000 σε κατάσταση καινούριου από το κατάστημα Roberto στη Ρώμη ως μεταχειρισμένο. Σε λίγο στο ΣΑΚ. Ο Sierra Victor 2 Delta X-Ray Zulu ο Δαβίδ στη Θεσσαλονίκη.